Από τα 11 στο παιχνίδι, τα 9 τα έχουν κερδίσει οι Σεραίοι. Δεν αξιοποίησαν κανένα όμως και έφτασαν πιο κοντά σε εκείνο του 7ου λεπτού, όταν μόνος του μέσα στη μικρή περιοχή ο Γκόγκας έστειλε την μπάλα out. Για να δούμε αυτή τη φορά θα είναι πιο τυχερός ο Πανσεραϊκός. Η μπάλα δεν περνάει όμως από την κεφαλιά του Στάθη Στεφανίδη, του αρχηγού, ο οποίος συνεχίζει κανονικά στο παιχνίδι παρά το πρόβλημα που, όπως μας είχε ενημερώσει ο Άκης Ιωακίμοβου, αντιμετώπισε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πλάγιο για τον Ακράτητο. Παπαθανασίου. Μεγάλη παλιά για τον Τσέζαρετ. Παίρνει την κεφαλιά ο Κροάτης. Τρούπκος. Δεν υπάρχει offside. Ο Ντάνιελ Τσέζαρετ ξεχύνεται προς την περιοχή του Πανσεραϊκού, ενώ ακολουθεί τη φάση και ο Τρούπκος. Η τρίπλα από τον Κροάτη, το πλασέ, η επέμβαση και γκολ. 0-1 από τον Θωμά Τρούπκο στο 51ο λεπτό και έξαλλοι πανηγυρισμοί από τους 11 που βρίσκονται στον αγωνιστικό χώρο, τους αναπληρωματικούς, τους πάντες στον Ακράτητο, καθώς αυτό το γκολ μπορεί να σημάνει την επιστροφή της ομάδας στην πρώτη εθνική μετά από ένα χρόνο απουσίας. Βλέπετε ότι ο Ακολτσάκ επενέβη σωστά στο σουτ του Τσέζαρες, ενώ βλέπετε και πάλι πως ξεκίνησε η φάση, την παλιά στον Κροάτη, top scorer του Ακράτητου φέτος με 10 γκολ. Κάνει την τρίπλα, το πλασέ με το αριστερό, αποκρού προσωρινά ο Κολτσάκ, αλλά ο Τρούπκος, ο οποίος ακολουθούσε την φάση, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα και έτσι στο 59 αυτό το γκολ του Θωμά Τρούπκου ο Ακράτητος προηγείται στο σκορ μέσα στις αίρες. Τον Μπάμπη Στενές, είδαμε για λίγο και τον Μπόσκο Μπάντοβιτς, τον Σέρβο,